Σε αυτό το βίντεο θα σου εξηγήσω τι είναι το Crossworks και τι μπορείς να κάνεις με αυτό. Το Crossworks είναι μια κοινότητα που επιτρέπει συστάσεις για όλα τα προϊόντα, υπηρεσίες και κλάδους. Πολύγλωσσο και παγκοσμίως. Με αυτήν την ενσωμάτωση, η περιοχή μελών σας γίνεται X-Powered από τον πάροχο. X-Powered συνδέει με Crossworks κοινότητα παγκοσμίως. Έτσι τα μέλη σας έχουν πρόσβαση σε άλλα ωφέλη από συνεργάτες προϊόντων παγκοσμίως. Εάν γίνεται μια αγορά και το μέλος ή ο πελάτης σου λαμβάνει μια ανταμοιβή για την αγορά ή τη σύστασή του, τη λαμβάνεις και εσύ, καθώς μοιραζόμαστε το μπόνους με την κοινότητά μας. Και όχι μόνο αυτό, το Crossworks επαναστατεί το marketing συστάσεων. Με το Crossworks αποκτάς έναν ακόμα κανάλι πώλησης για προτάσεις. Είσαι ορατός παγκοσμίως και μπορείς να συνιστάσαι από όλους. Το Crossworks είναι δωρεάν για όλους τους συμμετέχοντες και θα παραμείνει πάντα έτσι. Και εσύ αποφασίζεις μόνος σου ποιο bonus θέλεις να δώσεις για μια σύσταση που οδήγησε σε αγορά. Και επειδή κανείς δεν μπορεί να δει πόσο υψηλό είναι το bonus που θα διαθέσεις κατά την αγορά, κανείς δεν έχει την ιδέα να προτείνει το προϊόν σου μόνο για το bonus. Έτσι όλες οι αυθεντικές συστάσεις και όχι τυχοδιώκτες. Αυτό το bonus μοιράζεται με την κοινότητα που έχεις δημιουργήσει και συγκεκριμένα με διαφάνεια και μερική κατανομή. Μέχρι τώρα, κάθε πρόγραμμα για άτομα, συλλόγους ή μέλη υπάρχει στο δικό του φυσαλίδα ή στο δικό του φουσκωτό. Μπορείς να έχεις 15-20 διαφορετικές κάρτες μέλους σε ένα πορτοφόλι και να δίνεις συστάσεις σε οποιαδήποτε άλλη κατεύθυνση, αλλά δεν έχουν καμία σχέση μεταξύ τους. Το Crossworks επιλύει αυτό. Είναι η γέφυρα που συνδέει τα προγράμματα επιβράβευσης, συνδέοντάς τα μεταξύ τους. Αν δεν έχετε ακόμα το δικό σας, δημιουργήστε το με το Crossworks και γίνετε μέλος της κοινότητας. Οι συνεργάτες Crossworks υπάρχουν στην Ευρώπη, την Ασία και τη Σιμοσάμπη ΣΑΙΠΑ, προστίθενται καθημερινά νέοι. Crossworks είναι το μόνο πρόγραμμα πελατών που σε συνδέει με την παγκόσμια κοινότητα σε παγκόσμιο επίπεδο. Με αυτή την ολοκλήρωση, δημιουργείτε μια δωρεάν αξία για τα μέλη σας και επιπλέον εισοδήματος για εσάς. Καλή διασκέδαση, επιτυχία και καλώς ήρθατε στη Crossworks.